Ας μιλήσουμε για τη μετανάστευση. Η θάλασσα δεν ξεχωρίζει ποιον φέρνει και ποιον παίρνει. 1768, 590 Έλληνες από τη Μάνη, την Κρήτη και τα νησιά έφτασαν δουλοπάρικοι στη Φλόριντα. Ζούσαν σε άθλιες συνθήκες, πάρα πολλοί πέθαναν. 1890-1921, 421.000 Έλληνες μετανάστευσαν στη ΣΥΠΑ. 1922-1923, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες έφτασαν κατατρεγμένοι στον ελλαδικό χώρο. 1950-1974, πάνω από 1 εκατομμύριο Έλληνες μετανάστευσαν σε Δυτική Ευρώπη, ΗΠΑ, Αυστραλία, Καναδά. Και μετά το brain drain, 2010-2018, 796.191 νέοι ηλικίας 15 έως 44 ετών έφυγαν για να δουλέψουν αλλού. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Η θάλασσα δεν ξεχωρίζει, λέμε, ποιον φέρνει και ποιον παίρνει. Γράψτε το σχόλιο σας και ακολουθήστε σε Instagram και TikTok.